Γεια σας παιδιά, Nautical Nomad GR. Έχουμε έρθει σήμερα για να κάνουμε ένα service μπουζί, θερμοστάτες, έλεγχο καρμπυρατέρ, imbeller, βαρβολίνες, γρασαρίσματα και ένα γενικότερο τσεκάρισμα σε ένα Mariner 115 τετρακύλινδρο, δίχρονο. Κάπως ταλαιπωρημένο μου φαίνεται, αλλά γι' αυτό είμαστε εδώ, για να το κάνουμε να δουλέψει όπως πρέπει. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω βγάλει ήδη καπάκι και θα ξεκινήσω με τα μπουζί να τα αλλάξουμε, τα οποία από ό,τι βλέπω γενικά έχουν φάει και το αλάτι τους. Θα ξεκινήσουμε με αυτά και μετά θα πάμε να ανοίξουμε θερμοστάτη, να δούμε τι γίνεται εδώ. Αυτή έχει και μια βαλβίδα εκτόνωσης με ένα πλαστείο και ένα αλατήριο, να δούμε τι αλάτια έχει μαζέψει μέσα και τα σχετικά. Φίλτρο βενζίνης, οπωσδήποτε, έλεγχο στα καρμπυρατέρ, λίγο τις ρυθμίσεις τους σε πρώτη φάση. Κάτω πόδι, βαρβολίνες. Έχοντας αλλάξει μπουζί, πάμε να βγάλουμε το καπάκι του θερμοστάτη. Έχουμε αλατάκι. Μία. Βέβαια θα μου πεις, θα μπορούσε να είναι και χειρότερο. Θα μπορούσαν να είχαν κόψει. Γιατί αυτές γενικά εδώ κόβουν εύκολα. Οπότε ωραία, τέλεια. Δεν ψήνεται και πολύ. Αυτή εδώ είναι η διάταξη λοιπόν. Είναι το καπάκι όπως το βλέπουμε εξωτερικά. Από μέσα είναι έτσι, εδώ είναι ο θερμοστάτης και αυτή εδώ είναι η βαλβίδα ανακούφισης που σας είπα. Ουσιαστικά τι γίνεται όταν ανέβει πίεση στο νερό, σπρώχνει αυτή η βαλβίδα προς τα πίσω και γίνεται μια ανακυκλοφορία του νερού και ανακουφίζει τέλος πάντων το κύκλωμα. Σε γενικές γραμμές είναι καθαρή. Μέσα δεν έχουμε αλάτια, τυπική Mercury και Mariner, πολύ καλά μέταλλα, γενικά δύσκολα βλέπεις κάτι να έχει πιάσει σοβαρό αλάτι μέσα και να έχει πρόβλημα. Θα καθαρίσουμε την επιφάνεια εδώ που είναι η φλάτζα, γιατί έχει μείνει ένα κομμάτι της εδώ πάνω, για να τοποθετήσουμε την καινούρια. Θα τσεκάρουμε το θερμοστάτη, να δούμε ότι δουλεύει καλά, θα τον καθαρίσουμε και στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε ξανά όλο το καπάκι με το θερμοστάτη και την βαλβίδα ανακούφισης. Λοιπόν παιδιά, έχουμε βάλει καθαριστικό για να βάλουμε μέσα τον θερμοστάτη. Σε πρώτη φάση πάντα καλό είναι όταν βλέπουμε ένα θερμοστάτη ότι δεν είναι πολύ ταλαιπωρημένος, μπαίνουμε στη διαδικασία να τον καθαρίσουμε και αφού τον καθαρίσουμε και δεν έχει αλάτια και τα σχετικά, θα πάμε να κάνουμε δοκιμή να δούμε ότι ανοίγει. Εντάξει. Το αφήνουμε στην άκρη και εμείς προχωράμε με το να αλλάξουμε φίλτρο βενζίνης και να δούμε λίγο μοχλικό και τις ρυθμίσεις στο καρμπυρατέρ. Έχουν πειράξει και έχουν αλλάξει κάποια στιγμή τα σωληνάκια. Είναι τσίμα τσίμα τα σωληνάκια της βενζίνης τώρα. Θα έπρεπε να είναι λίγο πιο λούσι. Τι γίνεται τόσο. Ναι, λίγο παραπάνω πόσο. Βλέπεις δηλαδή τώρα εδώ
Έχει μπει ναι μεν, αλλά δεν πάει. Δηλαδή χάθηκε τώρα να βάλεις μισό πόντο παραπάνω, να είναι άνετο. Πάμε παιδιά, πριν προχωρήσουμε, να κάνουμε και έναν έλεγχο στα καρμπυρατέρ, να δούμε ότι είναι ρεγουλαρισμένα σωστά πριν κάνουμε το οτιδήποτε άλλο. Και πώς το κάνουμε αυτό? Ερχόμαστε στην βίδα ρύθμισης και από εκεί που βρίσκεται ήδη, τι κάνουμε? Εννοείται βιδώνουμε το σημείο να κουμπίσει η βίδα στο τέρμα της, στην έδρα της. Δεν παρασφίγγουμε γιατί θα χαλάσουμε τη βελόνα, έτσι. Και μετράμε στροφές ταυτόχρονα. Μισή, μία και 1/4. Σωστό. Άρα από εδώ που είμαστε, μισή, μία και 1/4. Πάμε, συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία και κάτω. Λοιπόν, έχοντας τελειώσει από αυτό τον έλεγχο, πάμε να βγάλουμε βαρβολίνες, να κατεβάσουμε πόδι, να αλλάξουμε impeller, να αλλάξουμε τα ανώδια της μηχανής, κλείσουμε και το θερμοστάτη. Λοιπόν παιδιά, έχουμε, όπως είδατε σε γρήγορη κίνηση, έχω βγάλει impeller και έχω καθαρίσει άξονα. Έβγαλα την πλάκα, αλλάξαμε ό,τι έπρεπε να αλλάχτεί, ξανακλείσαμε με το καινούργιο impeller και τώρα είμαστε στη φάση του δεσίματος. Και κάπου εδώ να πω και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον άνθρωπο εδώ που έχει το χώρο Water Seaside. Είμαστε σε πάρκινγκ σκαφών στον Ασπρόπυργο. Ο άνθρωπος είναι τέρμα ευγενικός, μας άφησε να χρησιμοποιήσουμε και τον εσωτερικό χώρο. Έχει και βάση εδώ για να φτιάξουμε το πόδι και ό,τι χρειαστήκαμε, αν χρειαζόμασταν κάτι από εργαλείο, οτιδήποτε, πολύ εξυπηρετικός. Μπείτε να το τσεκάρετε, πολύ ωραίος χώρος παιδιά. Και μας τώρα μου πόση ώρα είμαστε από τη θάλασσα? Από τη θάλασσα είμαστε 10 λεπτά και κάνουμε ανελκυσοκαθελκύσεις. Τα έχετε όλα παιδιά. Τα έχετε όλα και συμφέρει, οπότε μπείτε να το τσεκάρετε. Είστε από αυτές τις περιοχές και όχι από κάτω, αξίζει πραγματικά πάρα πολύ και γενικά πολύ οργανωμένος χώρος. Πίσω στα δικά μας, μοντάρω εδώ, έχουμε καθαρίσει για να μας μένει να βάλουμε το τσιμουχάκι εδώ στις ικανοποίησεις που μπαίνει στον άξονα μετάδοσης πάνω από το housing του impeller, να γρασάρουμε καρέ και τον άξονα περιμετρικά. Έχουμε πει γιατί το κάνουμε αυτό. Οπότε να κλείσουμε, να βάλουμε το πόδι επάνω για να πάμε να βάλουμε μπροστά τη μηχανή, να δούμε τι θα κάνουμε με τα καρμπυρατέρ. Λοιπόν παιδιά, έχουμε τελειώσει τα πάντα. Πάμε να βάλουμε μπροστά. Έχω βάλει δική μου βενζίνη με συντηρητικό όπως κάνουμε πάντα. Οπότε πάμε να ανοίξουμε νερά και να βάλουμε μπροστά.
Λοιπόν, παιδιά, τελείωσε η φάση. Νομίζω ότι η γριά μάρσαρε. Και μάρσαρε καλά.